Τι ποσοστό από τις ερωτικές σου φαντασιώσεις θα χαρακτήριζες ομαλές και τι ποσοστό ανώμαλες? Υπάρχει κάτι σάπιο σε αυτές τις ερωτήσεις. Αναδύουν μια μούχλα από άλλες εποχές. Από άλλες εποχές όπου η βασική διάκριση σχετικά με το σεξ ήταν το φυσιολογικό και το μη φυσιολογικό ή ανώμαλο. Σήμερα τα πράγματα ευτυχώς δεν είναι πια έτσι. Σήμερα η διάκριση έχει μετατοπιστεί στο συνενετικό και το μη συνενετικό σεξ. Όπως θα εξηγήσω σε αυτό το βίντεο, η μετατόπιση αυτή έχει τεράστιες συνέπειες. Είναι μια μετατόπιση κυριολεκτικά τρομακτική. Τα τελευταία χρόνια ο κόσμος αρχίζει να συνειδητοποιεί αυτή τη μετατόπιση, αρχίζει να συνειδητοποιεί ότι δεν μπορεί πια να μιλάει με όρους ομαλού και ανώμαλου, πανικοβάλλεται και περνάει στην αντεπίθεση. Η αντεπίθεση αυτή είναι η λεγόμενη anti-woke agenda. As of today, it will henceforth be the official policy of the United States government that there are only two genders, male and female. Anti-woke agenda είναι ο κόσμος που θύμωσε επειδή οι ομοφυλόφιλοι μπορούν να παντρευτούν, επειδή μπορούν να κάνουν pride παρελάσεις. Είναι ο θυμός γιατί μια μποξέρ έχει ανδρικά χρωμοσώματα. Είναι ο θυμός γιατί κάποιος στην Αμερική αυτοπροσδιορίστηκε ως αντικείμενο και παντρεύτηκε το ψυγείο του. Είναι τόσος ο θυμός τους που ψηφίζουν ακροδεξιά κόμματα τα οποία υπόσχονται ότι θα σταματήσουν τις pride παρελάσεις και τους γάμους ανθρώπων με τα ψυγεία τους. Θα μου πείτε, αυτοί οι άνθρωποι δεν βλέπουν το δικό τους άδειο ψυγείο, δεν βλέπουν την κλιματική αλλαγή, δεν βλέπουν την έλλειψη νερού που έρχεται, τον παγκόσμιο οικονομικό πόλεμο? Τα βλέπουν. Αλλά εξακολουθεί να τους φέρεται πολύ πιο τρομακτική η έλλειψη του κανόνα για το τι είναι σεξουαλικά φυσιολογικό. Υπάρχει λόγος γι' αυτό. Ας κάνουμε λοιπόν μια επικίνδυνη αποστολή και να μπούμε στο μυαλό τους. Να δούμε τι είναι αυτό ακριβώς που τους θυμώνει, τι είναι ακριβώς αυτό που τους φοβίζει. Διότι συνήθως πίσω από το θυμό κρύβεται κάποιος ζωτικός φόβος. Μην ξεχνάμε ότι είμαστε ζώα και ένα ζώο γίνεται επιθετικό όταν νιώθει ότι απειλείται. Τι ακριβώς φοβούνται λοιπόν οι συμπολίτες μας? Φόβος νούμερο 1. Τα παιδιά μας δεν θα πάρουν πρότυπα. Θα μάθουν ότι όλα επιτρέπονται. Η σεξουαλική διαπαιδαγώγηση στην Ελλάδα έχει ήδη αργήσει να μπει στα σχολεία. Και έχει αργήσει διότι υπάρχουν κοινωνικές δυνάμεις που αντιστέκονται στεναρά. Το αποτέλεσμα, οι έφηβοι μαθαίνουν για το σεξ μέσα από τους φίλους και κυρίως μέσα από το πορνό στο ίντερνετ. Αυτό είναι γνωστό σε όλους. Οπότε, γιατί κάποιοι πολεμούν τη σεξουαλική διαπαιδαγώγηση? Για να απαντήσω σε αυτό το ερώτημα θα σας κάνω εγώ μια σύντομη σεξουαλική διαπαιδαγώγηση. Αν δεν βλάπτεις, ό,τι και να σου αρέσει είναι εντάξει. Ή, για να το πω με λίγες παραπάνω λέξεις, για να αρθούν τυχόν παρεξηγήσεις. Αν υλοποιούσες τις ερωτικές σου επιθυμίες, θα επενέβαινε εισαγγελέας? Αν η απάντηση είναι αρνητική, προχώρα με την ευχή μας και καλή επιτυχία. Συνενετικό σεξ λοιπόν και όλα καλά? Όχι. Τα πράγματα δεν είναι τόσο απλά για δύο λόγους. Πρώτον, ο έφηβος πρέπει να μάθει τι είναι συνένεση και τι όχι. Να μάθει ας πούμε ότι το κορίτσι το οποίο είναι μισολιπόθυμο από το ποτό δεν μπορεί να συνενέσει πραγματικά. Άρα και μια ολόκληρη κοινωνία έχει να συζητήσει τα όρια της συνένεσης. Πέραν τούτου, το πραγματικό ενδιαφέρον είναι η σχέση του σεξ με τα συναισθήματα. Η σχέση του σεξ με τη γνωριμία, την αποδοχή του εαυτού, τη γνωριμία και την αποδοχή του άλλου. Η σεξουαλική αγωγή μαθαίνει στους νέους ότι το σεξ είναι ένα κομμάτι μόνο μιας σχέσης με τον άλλον. Ακόμα και οι σχέσεις μιας βραδιάς έχουν το δικό τους κώδικα, μπορούν να σε πληγώσουν ή να σε απογοητεύσουν. Έχουν όλα τα χαρακτηριστικά που έχει κάθε ανθρώπινη επαφή. Αυτά όμως τα πραγματικά ενδιαφέροντα θέματα μπορούμε να τα συζητήσουμε μόνο αν απεμπλακούμε από το δίλημμα φυσιολογικό-μη φυσιολογικό σεξ. Μόνο τότε ο έφηβος μπορεί να ρωτήσει και να μάθει το οτιδήποτε ώστε να προστατεύσει τον εαυτό του και τους μελλοντικούς συντρόφους του από ανεπιθύμητες εγκυμοσύνες, ψυχικούς τραυματισμούς και νοσήματα. Γιατί λοιπόν κάποιοι να αντιστέκονται στη σεξουαλική διαπαιδαγώγηση? Για χιλιάδες χρόνια στον πολιτισμό που μας διαμόρφωσε, η σεξουαλική συμπεριφορά χωριζόταν πάντα σε αυτή που είναι κατά τον νόμο του Θεού και της φύσης και σε αυτή που ήταν αμαρτωλή και παραφύση. Η φυσιολογική είχε να κάνει πάντα με τη σεξουαλική επαφή μεταξύ ενός άντρα και μιας γυναίκας που θα μπορούσε δυνάμει
να οδηγήσει στην τεκνοποίηση. Άρα ο αυνανισμός ήταν αμαρτία, ο αλληλοαυνανισμός που είναι πιο κοινωνικός είναι και αυτός αμαρτία διπλή, το στοματικό σεξ είναι αμαρτία και ο κατάλογος είναι ατελείωτος, όπως ατελείωτη είναι η φαντασία του ανθρώπου στο σεξ. Στην Αμερική μέχρι το 2003 υπήρχαν νόμοι που απαγόρευαν το στοματικό σεξ ακόμα και μεταξύ συζύγων. Καλά ακούσατε, αν το κράτος μάθαινε με κάποιο τρόπο ότι 2 σύζυγοι κάναν στοματικό σεξ, θα πηγαίνανε στο αυτόφορο. Και ποια αμαρτία, παύλα ανομαλία, ξεσηκώνει διαχρονικά το μεγαλύτερο κοινωνικό μίσος? Ποια είναι συνήθως το κέντρο των συζητήσεων? Η ανδρική ομοφιλοφιλία βέβαια. Ο άντρας ομοφιλόφιλος όχι μόνο αμαρτάνει, αλλά υποτίθεται απαρνιέται το τεράστιο προνόμιο που του χάρισε ο Θεός. Να γεννηθεί άντρας, πολεμιστής, επιβίτορας, που γεννάει άλλους άντρες, πολεμιστές, επιβίτορες και ούτω καθεξής. Μια εικόνα 1000 λέξεις. Κοιτάξτε πως εδώ το βαρβάτο αρσενικό ομοιώδης πολεμιστής κλωτσάει τον εκθυλισμένο εκπρόσωπο των δικαιωμάτων. Και εδώ ο αρσενικός πολεμιστής έχει γυρίσει στη γυναικούλα του, με την οποία θα κάνει άλλους πολεμιστές, οι οποίοι με τη σειρά τους θα σκοτώσουν τους προαιώνιους εχθρούς του έθνους. Οι άνθρωποι που κυκλοφορούν στα σοβαρά αυτές τις φωτογραφίες δεν αντέχουν την εξάλειψη της διάκρισης φυσιολογικού και μη φυσιολογικού σεξ, διότι θέλουν τα παιδιά τους να μάθουν ότι υπάρχει ένας συγκεκριμένος ρόλος, άντρας, γυναίκα, με συγκεκριμένα χαρακτηριστικά τα οποία πρέπει να υλοποιήσουν. Στα σχολεία μας όμως έχει ήδη συντελεστεί μια επανάσταση. Ελάχιστοι πια δάσκαλοι στο σύγχρονο κόσμο λένε στα παιδιά «Είσαι αγόρι και δεν πρέπει να κλαις. Πρέπει να φέρεσαι έτσι ή αλλιώς. Και εσύ είσαι κορίτσι, άρα πρέπει να κάνεις ή να μην κάνεις αυτό». Σε κάποιες χώρες μια τέτοια συμπεριφορά μάλιστα είναι λόγος απόλυσης. Τώρα βρισκόμαστε στο σημείο όπου μια συντηρητική ομάδα πολιτών επιχειρεί την αντεπίθεση. Φόβος νούμερο 2. Μήπως ανοίγουμε το δρόμο σε αποδοχές ακραίων σεξουαλικών συμπεριφορών? Το χειρότερο, το απεχθέστερο επιχείρημα αυτής της συντηρητικής μερίδας θα μπορούσε να διατυπωθεί ως εξής. Εντάξει με τους ομοφιλόφιλους, εξάλλου έχω πολλούς φίλους γκέι. Τι θα γίνει όμως αν παραγίνει και ζητήσουν δικαιώματα και οι παιδεραστές? Αυτοί δεν είναι ανώμαλοι. Κάπου δεν πρέπει επιτέλους να μπει ένα όριο στο μάλλον ανώμαλο? Σπάνια ένα επιχείρημα είναι τόσο λάθος, τόσο κακόβουλο ή αφελές. Ισχύει ακριβώς το αντίθετο. Το παλιό σύστημα αξιών, εκείνο με το φυσιολογικό και το αμαρτωλό σεξ, είναι αυτό που αθωώνει τους παιδεραστές. Σας ακούγεται περίεργο? Για ακούστε λίγο. Φανταστείτε ότι ζείτε στο ενοχικό σύμπαν ενός φανατικού θρησκευόμενου, όπου όσο ενάρετη ζωή και να προσπαθεί να κάνει, αναγκαστικά θα ζει μες στην αμαρτία. Δεν θα έχει αυνανιστεί μια φορά? Δεν θα έχει ερωτικές φαντασιώσεις με τη γυναίκα του γείτονα? Δεν θα έχει βριστεί μια φορά με τους γονείς του? Δεν θα πλύνει το αμάξι του μια Κυριακή που είναι μέρα αργίας? Ήδη για πλάκα έχει παραβεί τις μισές από τις 10 εντολές. Νιώθει συνεχώς αμαρτωλός και καταλαβαίνει διαρκώς πόσο αδύναμη είναι η σάρκα, πόσο εύκολο είναι να αμαρτήσεις. Για το φανατικό θρησκευόμενο, ο παιδοβιαστής παρασύρθηκε και αυτός από τη σάρκα. Έκανε ένα αμάρτημα από μια τεράστια λίστα αμαρτημάτων. Είναι απλά πιο αμαρτωλός. Δεν έχει κάτι διαφορετικό, δεν έχει κάτι ασυγχώρητο. Αντίθετα, για τη σύγχρονη αντίληψη υπάρχει μια σαφής διαχωριστική γραμμή, η ευχαρίστηση από τη μία και η βία από την άλλη. Και ο παιδοβιαστής ασκεί την απόλυτη, την πιο ανήθικη, την πλέον βλαπτική βία. Το παιδί δεν έχει διαμορφώσει τα ψυχικά εργαλεία για να διαχειριστεί καν αυτό που του συμβαίνει εκείνη τη στιγμή. Στο παλιό θρησκόληπτο θεολογικό σύμπαν, η κοινωνία στον παιδοβιασμό έβλεπε μια αμαρτία ανάμεσα στις άλλες. Ο παιδοβιαστής μπορούσε να ζητήσει συγχώρεση που παρασύρθηκε από τις ορέξεις της σάρκας, να συγχωρεθεί και να βρεθεί στον παράδεισο αγκαλιά με τα θύματά του. Ο σημερινός άνθρωπος που έχει απενεχοποιήσει τη σαρκική ευχαρίστηση δεν έχει καμία διάθεση να συγχωρήσει τον παιδοβιαστή. Δεν θέλει να τον συγχωρήσει με την κυριολεκτική έννοια «συγχωρώ», δηλαδή βρίσκομαι στον ίδιο χώρο. Όχι, δεν θα βρεθούμε στον ίδιο χώρο μαζί του. Ως κοινωνίες προτάσουμε το ένστικτο προστασίας των παιδιών και επιθυμούμε μετάνιωσε ή όχι, όχι μόνο να πάει φυλακή, αλλά και όταν βγει από τη φυλακή να είναι
Μία ζωή επιτηρούμενος από τις αρχές, σε αντίθεση με τους άλλους εγκληματίες. Κάποιος θα επιμείνει όμως. Δεν θα ονόμαζε στον παιδοβιαστή ανώμαλο. Οι χαρακτηρισμοί αυτοί δεν μας βοηθούν πουθενά και θα εξηγήσω γιατί. Η συντριπτική πλειοψηφία των ενηλίκων, αμέσως μετά το ένστικτο της επιβίωσης, έχει την αγάπη και την προστασία για τα μικρά πλάσματα. Αγαπάμε τα μικρά γατάκια, τα μικρά σκυλάκια, τα μικρά παπάκια και κυρίως τα μικρά ανθρωπάκια. Είναι τόσο δυνατό και αδιαπραγμάτευτο αυτό το ένστικτο και πέρα από οποιαδήποτε συζήτηση, που δεν μπορούμε να επιτρέψουμε ως κοινωνία τη δράση του παιδοβιαστή. Σε αυτή την περίπτωση ισχύει απλά ή εσύ ή εμείς. Μπορούμε να καταλάβουμε ότι αυτοί οι άνθρωποι είναι πολλές φορές δυστυχισμένοι, θύματα και οι ίδιοι κακοποίηση σε νεαρή ηλικία. Αφού όμως πρέπει να διαλέξουμε ανάμεσα σε αυτούς και τα παιδιά, θα διαλέξουμε τα παιδιά. Τελεία και παύλα. Τα περί ανομαλίας και ασθένειας είναι περιτά και ίσως επικίνδυνα. Κάποτε ανομαλία χαρακτήριζε η κοινωνία τις ζαρτιέρες. Οπότε η ζαρτιέρα και οι παιδοβιαστές στην ίδια κατηγορία. Οι ομοφυλόφιλοι που θέλουν να δώσουν και να πάρουν αγάπη στην ίδια κατηγορία με τους παιδοβιαστές. Καταλάβατε γιατί είπα ότι αυτό είναι το πιο κακόβουλο και σάπιο επιχείρημα. Φόβος νούμερο 3. Μήπως απομακρυνόμαστε από τη φύση? Καταρχάς αυτοί που τα λένε αυτά συνήθως δεν γνωρίζουν τι γίνεται στη φύση. Εδώ βλέπετε δύο αρσενικά λιοντάρια να δίνουν και να παίρνουν αγάπη. Τα λιοντάρια είναι ένα από τα 1500 είδη που έχει καταγραφεί ομοφυλοφιλική συμπεριφορά. Σε κάποια είδη μάλιστα όπως η κύκνη, τα ομόφυλα ζευγάρια μεγαλώνουν και κυκνάκια. Δεν ξέρω αν τα υιοθετούν ή πώς γίνεται, μην με ρωτήσετε λεπτομέρειες. Ακόμα όμως και αν στη φύση δεν υπήρχε ομοφυλοφιλία. Αυτό θα σήμαινε ότι θα έπρεπε και εμείς να την απαγορεύσουμε? Καθόλου. Ο πολιτισμός είναι πολιτισμός επειδή οι άνθρωποι έχουν επιλογές. Δεν καθορίζονται πλήρως από τη φύση τους όπως τα σκυλιά ή τα γατιά. Για να σας δώσω πάλι ένα παράδειγμα. Ένα 13χρονο κοριτσάκι στο δικό μας πολιτισμό είναι παιδί ακόμα, το οποίο πρέπει να τελειώσει το σχολείο τουλάχιστον και μια ηλικία που είναι αποδεκτή κοινωνικά η παντριακή τεκνοποίηση είναι τα 17-18 χρόνια. Ακολουθούμε τη φύση εδώ? Όχι ακριβώς. Όταν το κορίτσι έχει περίοδο στα 12 περίπου, αυτό σημαίνει ότι η φύση δίνει το μήνυμα τώρα μπορείς να κάνεις παιδιά. Αλλά εμείς ως γονείς και ως κοινωνία βάζουμε φραγμό σε αυτό και πολύ καλά κάνουμε, εκτός αν έχετε άλλη άποψη. Η Παναγία σύμφωνα με τις γραφές έμεινε έγκυος στα 13 με 14, διότι αυτή ήταν μια φυσιολογική ηλικία εγκυμοσύνης τότε. Αυτή είναι ακόμα η φυσιολογική ηλικία εγκυμοσύνης σε πολλούς πολιτισμούς σήμερα. Φρύτουμε λοιπόν με τον πενηντάρι που παντρεύεται τη 14χρονη και καλά κάνουμε, αλλά φρύτουμε γιατί αντιβαίνει τους κοινωνικούς κανόνες, τους κανόνες του πολιτισμού μας και όχι τους κανόνες της φύσης. Και λέμε μπράβο στις γυναίκες που επιχειρούν στα 45 με τη βοήθεια της ιατρικής να αποκτήσουν παιδί και καλά κάνουμε. Δεν μας τις υπαγόρευσε όμως η φύση αυτές τις αξίες, ούτε και είναι ενάντια στη φύση βέβαια. Είναι οι δικές μας πολιτισμικές αξίες, τις οποίες πρέπει να υπερασπιστούμε. Για μας, και ελπίζω να συμφωνείτε, τα κορίτσια 13 χρονών είναι ακόμα παιδιά και δεν πρέπει να παντρεύονται ούτε με ενήλικους ούτε με ανήλικους. Δεν το λέει η φύση αυτό, το λέει ο πολιτισμός μας. Αυτές τις αξίες έχουμε τη δύναμη να τις υπερασπίσουμε, όπως έχουμε και τη δύναμη να τις αλλάξουμε. Η κοινωνία βάζει τους κανόνες, διαμορφώνει τις αξίες και δεν έχει να λογοδοτήσει σε κανέναν. Το σε κανέναν το εννοώ απόλυτα. Φόβος νούμερο 4. Μήπως έχουμε φτάσει σε υπερβολές? Έχουμε φτάσει να αμφισβητούμε ότι τα φύλλα είναι δύο? Αυτό το επιχείρημα με ενδιαφέρει πιο πολύ διότι προέρχεται και από μετριοπαθείς ανθρώπους. Είναι δύο τα φύλλα λοιπόν? Όπως όλες οι ερωτήσεις, έτσι και αυτή δεν είναι αθώα. Αυτός που την εκφέρει έχει κάτι συγκεκριμένο στο μυαλό του. Κάτι θέλει να πετύχει, δεν γράφει λεξικό, δεν κάνει ανακοίνωση σε επιστημονικό συνέδριο. Αφήστε με λοιπόν να πω πάλι ένα παράδειγμα. Έρχεται στο νοσοκομείο ένας τραυματίας, είναι ντυμένη με γυναικεία ρούχα, αλλά ο γιατρός έχει κάποιες υποψίες ότι έχει γεννηθεί άντρας. Και έτσι ρωτάει, σε ποιο από τα δύο φύλλα ανήκει? Από την απάντηση σε αυτή την ερώτηση αλλάζει το είδος της θεραπείας το οποίο θα προτείνει ο γιατρός.
Άρα η πρόθεσή του δεν είναι να αμφισβητήσει τις σεξουαλικές επιλογές του τραυματία, είναι να του σώσει τη ζωή. Σε αυτή την περίπτωση η ερώτηση του γιατρού έχει κίνητρο την αγάπη και την αλληλεγγύη. Για το γιατρό εκείνη τη στιγμή υπάρχουν δύο και μόνο δύο φύλλα. Όχι με την έννοια της σεξουαλικότητας, ούτε καν με κριτήριο τα γεννητικά όργανα. Υπάρχουν δύο ορμονικά προφίλ, η τεστοστερόνη και τα ιστρογόνα, και με βάση αυτά θα προσαρμόσει τη φαρμακευτική αγωγή που θα του δώσει. Έστω λοιπόν αυτή η τραυματίας γίνεται καλά και γυρίζει σπίτι της. Δεν έχει προλάβει να αλλάξει ρούχα και ο πατέρας της λέει: θέλω να μου απαντήσεις. Χωρίς μα και μου και αηδίες. Είσαι άντρας ή γυναίκα ρε, είσαι αγόρι ή κορίτσι. Σε αυτή την περίπτωση η ερώτηση είναι κακοποιητική. Εκκινεί από την εμφισβήτηση της επιθυμίας. Θέλει να καλουπώσει το παιδί σε έναν προαποφασισμένο ρόλο. Είσαι άντρας, που σημαίνει ότι πρέπει να ντύνεσαι, να φέρεσαι και να επιθυμείς ότι εμείς έχουμε αποφασίσει πως πρέπει να φέρονται και να επιθυμούν οι άντρες. Οφείλεις ακόμα και στο κρεβάτι σου, στις πιο ιδιαίτερες στιγμές σου, να κάνεις αυτό που η κοινωνία περιμένει από σένα. Υπάρχει λοιπόν άντρας και γυναίκα στη βιολογία έστω? Και ναι και όχι. Άντρας είναι να έχεις χρώμα του σώμα, χύψη, να παράγεις τεστοστερόνη, να έχεις πέος και να επιθυμείς σεξουαλικά γυναίκες. Συνήθως αυτά τα τέσσερα και είναι καθαρά και συμπίπτουν. Πολλές φορές όμως όχι. Ας αφήσουμε τη σεξουαλικότητα όπου δεν υπάρχουν ούτε δύο άνθρωποι που να ταυτίζονται και ας πάμε στα πιο βιολογικά κριτήρια. Το 1,7 των ανθρώπων γεννιέται με κάποιο είδους διεμφυλικότητα, γεννιούνται intersex ανάμεσα στα δύο φύλλα, δηλαδή μπορεί να έχουν και τα δύο γεννητικά όργανα, μπορεί αντί χυψή να είναι χυψή, να έχουν διαφορετικό ορμονικό προφίλ από τα χρωμοσώματά τους ή όπως το παράδειγμα της Κελίφ, της Μποξέρ που έγινε τόση φασαρία, να έχουν ανδρικά χρωμοσώματα αλλά γυναικεία γεννητικά όργανα. Τα ανδρικά χρωμοσώματα της Κελίφ συνοδεύονται με περισσότερη τεστοστερόνη που σημαίνει πλεονέκτημα έναντι των αντιπάλων στο box. Ο τρόπος που ξεσηκώθηκαν οι συντηρητικοί ανά τον κόσμο ήταν: φτάνει πια με τη woke ατζέντα, όπου ο καθένας μπορεί να προσδιορίζεται ως γυναίκα, να μπαίνει στο ring και να σπάει στο ξύλο άλλες γυναίκες. Αυτός ο τρόπος έχει σαφή κακοποιητική διάθεση. Αν δεις από τα αστεία, τα memes, τα πάντα που γραφόντουσαν, όλα οδηγούσαν στο ότι η Κελίφ είναι άντρας και μάλιστα ένας άντρας που αφενός μας κοροϊδεύει, αφετέρου πάει και σπάει στο ξύλο άλλες γυναίκες. Ξαφνικά ένα κορίτσι με γυναικείο εδείο που μεγάλωσε ως γυναίκα σε μια συντηρητική κοινωνία στο Αλγέρι βρέθηκε μπροστά σε έναν κόσμο ο οποίος της φώνασε: δεν μπορείς να αυτοπροσδιορίζεσαι ως γυναίκα, είσαι άντρας και μάλιστα άντρας ψεύτης και νταΐς. Θα μου πείτε, αυτό σημαίνει ότι πρέπει να αποδεχτούμε σώνη και καλά τη συμμετοχή της στο γυναικείο box? Όχι απαραίτητα. Μπορούμε να την αποκλείσουμε με το εξής επιχείρημα. Άκου κορίτσι μου, τυχαίνει λόγω των χρωμοσωμάτων σου να έχεις ένα ορμονικό προφίλ το οποίο σου δίνει σημαντικό πλεονέκτημα και γι' αυτό το λόγο θα αναγκαστούμε να σε αποκλείσουμε. Στόχος μας δεν είναι να σε θίξουμε ως γυναίκα, αλλά να προστατεύσουμε το άθλημα από έναν άδικο ανταγωνισμό. Θέλω να πω, αυτά είναι καινούργια προβλήματα στα οποία η κοινωνία θα βρει λύσεις, μέσα από το διάλογο και με σεβασμό στα επιστημονικά δεδομένα. Εδώ όμως πρέπει να πούμε και των στραβών το δίκιο. Όπως και σε όλα τα πρωτοπόρα κινήματα υπάρχουν ακραίες εκφάνσεις, όπου για να το πούμε απλά χάνεται την μπάλα. Υπάρχουν εκπρόσωποι του woke κινήματος, οι οποίοι θεωρούν ότι αρκεί η δήλωση ότι είσαι γυναίκα για να έχεις αυτόχρημα όλα τα δικαιώματα που έχουν οι γυναίκες. Παραδείγματος χάρη, σε πιάνουν για βιαστή και σε καταδικάζουν. Μετά από την καταδίκη δηλώνεις γυναίκα, οπότε πρέπει να σε πάνε σε γυναικείες φυλακές. Τέλειο. Αυτό το παράδειγμα δεν το φτιάξα εγώ, συνέβη όντως στη Σκωτία. Ο συγκεκριμένος βιαστής κατάφερε να πάει στις γυναικείες φυλακές, σε απομονωμένο κελί, στη συνέχεια ξεσηκώθηκε η κοινή γνώμη και τον μετέφερε.
Φυσικά υπάρχουν υπερβολές σε αυτό το κίνημα, σε αυτή τη σημαντική μετάβαση που περιγράφω, και υπάρχουν προβλήματα διότι τα όρια μεταξύ της δικής μου επιθυμίας και της παραβίασης της επιθυμίας κάποιου άλλου δεν είναι πάντα σαφή. Αυτά όμως είναι καινούρια προβλήματα τα οποία η κοινωνία θα λύσει. Θα τα λύσει όμως μόνο αν φύγει από το δίλημμα φυσιολογικό και μη φυσιολογικό και έχει ως μοναδικό κριτήριο την προστασία των πολιτών. Δεν χρειάζεται να συμφωνούμε όλοι στο ποιες είναι οι λύσεις, αλλά αυτοί που θα αποκαλέσουν την Κελίφ άντρα δεν θέλουν να λύσουν κανένα πρόβλημα. Θέλουν να ξαναγυρίσουμε στους παλιούς καλούς καιρούς, όπου ο άντρας ήταν άντρας, σφύριζε, χούφτωνε, διεκδικούσε καλή πρίκα και έριχνε και καμιά σφαλιάρα. Ένα λοιπόν! Ντρέπομαι το χάλι σου. Ένα για να μάθεις να μιλάς. Κάθε κίνημα, κάθε καινούρια ιδέα για την κοινωνία στην αρχή συνοδεύεται από υπερβολές, ακόμα και βία. Αυτή τη στιγμή μιλάω ελεύθερα ως πολίτης της ελληνικής δημοκρατίας. Αυτό είναι αποτέλεσμα 2 επαναστάσεων, της γαλλικής και της ελληνικής του 1921. Κατά τη διάρκεια και των 2 επαναστάσεων, οι επαναστάτες έκαναν ακρότητες και έσφαξαν αθώους ανθρώπους. Αυτό δεν ακυρώνει τον προοδευτικό τους χαρακτήρα και την ιστορική του σημασία. Ας δούμε ένα τελευταίο επιχείρημα, το οποίο είναι ένας φόβος, ο οποίος δεν προέρχεται πάντα από συντηρητικούς ανθρώπους, αλλά και από αριστερούς ριζοσπάστες, αριστερούς αντικαπιταλιστές. Φόβος νούμερο 5 λοιπόν. Μήπως η τόσο μεγάλη ενασχόληση με αυτά τα προβλήματα έχει σκοπό να κρύψει άλλα θέματα όπως η αυξανόμενη φτώχεια? Αυτό το επιχείρημα έχει μια βάση. Ο λόγος που η κοινωνία δέχτηκε τελικά τους ομοφυλόφιλους ήταν όταν συνειδητοποίησε ότι αυτοί οι άνθρωποι γεννιούνται έτσι και είναι αδύνατο να αλλάξουν. Το είχε καταλάβει και ο Χίτλερ αυτό, όταν τους έστελνε στα στρατόπεδα συγκέντρωσης μαζί με τους Εβραίους και τους Ρωμά, τους καταδίκασε σε θάνατο διότι είχαν το μίασμα ευγενετής. Σήμερα, πλέον περισσότερο από ποτέ στον ανθρώπινο πολιτισμό, προσπαθούμε να μην είμαστε ρατσιστές. Όχι όμως με όλες τις κατηγορίες ανθρώπων. Δεν απαιτούμε πια να αλλάξει κάποιος Εβραίος και να γίνει κάτι άλλο. Δεν απαιτούμε πια να αλλάξουν οι ομοφυλόφιλοι. Αλλά όταν κάποιος γεννηθεί φτωχός, όπα, εδώ αλλάζουν τα πράγματα. Εδώ μπαίνει ο πιο επικίνδυνος ρατσισμός. Ο φτωχός στα μάτια του νεοφιλελεύθερου κόσμου μας είναι αποτυχημένος, διότι δεν μπόρεσε να βγει από τη φτώχεια, δεν δούλεψε, δεν άδραξε ευκαιρίες, δεν ήταν αρκετά ικανός. Ίσως αυτός είναι ο πιο ριζικός ρατσισμός, διότι κατηγορεί τα ίδια τα θύματα της κοινωνικής αδικίας για τη μοίρα τους. Ο ρατσισμός αυτός φαίνεται ότι είναι ο τελευταίος που θα εκριζωθεί, διότι οι κοινωνίες μας χιλιάδες χρόνια τώρα δέχονται και τους ξένους και τους ομοφυλόφιλους αν έχουν χρήμα και εξουσία. Το λάθος που κάνουν οι αριστεροί όμως, κατά τη γνώμη μου, είναι ότι θεωρούν ότι αυτός ο υπερδικαιωματισμός, όπως τον λένε, των μειονοτήτων, στοχεύει στη συσκότηση της κοινωνικής αδικίας. Το ακριβώς αντίθετο. Μόνο αν απαλλαγούμε από φανταστικούς εχθρούς, όπως ο γκέι, ο άνθρωπος με το άλλο χρώμα δέρματος, ο Εβραίος, μόνο τότε μπορούμε να δούμε τα πραγματικά προβλήματα και να κάνουμε καλύτερες τις κοινωνίες μας. Γι' αυτό ακριβώς το λόγο η ακροδεξιά κάνει πάλι εχθρούς τον ξένο, τον σεξουαλικά παρεκκλίνοντα, τον αλόθρησκο, προσπαθεί να ταΐσει ξανά τους προαιώνιους φόβους των ανθρώπων και δυστυχώς φαίνεται ότι τα καταφέρνει πολύ καλά. Εκατομμύρια φτωχοί άνθρωποι ψηφίζουν την ακροδεξιά διότι έχουν πιστεί ότι είναι τεράστιο πρόβλημα οι pride παρελάσεις, το ότι κάποιος ενώ έχει μούσει θέλει να τον προσφωνούμε με θηλυκές αντωνυμίες και ούτω καθεξής. Θα ήταν αστείο αν δεν ήταν τραγικό. Φόβος νούμερο 6. Ο βαθύτερος. Η δημοκρατία. Όταν βλέπεις πολλούς φόβους, σίγουρα κάτι βαθύτερο, κάτι πιο ριζικό κρύβεται από πίσω. Σε αυτή την περίπτωση, οι συντηρητικοί άνθρωποι φοβούνται την αυτοδιάθεση των κοινωνιών. Μια ιδέα που τόνισε ο φιλόσοφος Κορνήλιος Καστοριάδης. Για πρώτη φορά στην ιστορία του πολιτισμού, οι κοινωνίες συνειδητοποιούν ή συνειδητοποιούν ότι οι ίδιες φτιάχνουν τους νόμους. Ούτε κάποιος βασιλιάς, ούτε κάποιος εκπρόσωπος θρησκείας, ούτε κάποιο συμβούλιο σοφών. Αλλά οι ίδιες οι κοινωνίες είναι ελεύθερες να δημιουργήσουν νόμους, να αποφασίσουν τι επιτρέπεται και τι απαγορεύεται και να ζήσουν με βάση αυτό. Και όποτε θέλουν να αλλάζουν νόμο. Αυτή η ελευθερία
Η δημοκρατία σε τελική ανάλυση είναι μια ιδέα γοητευτική, είναι επαναστατική, αλλά ταυτόχρονα είναι μια ιδέα που τρομάζει τον άνθρωπο. Διότι δεν έχει θεμέλιο, δεν έχει παρηγοριά. Αν οι κοινωνίες κάνουν λάθος, αν αποφασίσουν λάθος νόμους θα υποστούν τις συνέπειες. Μπορεί και την καταστροφή τους. Κανείς απ' έξω δεν μπορεί να τη σώσει. Κανείς δεν μπορεί να μας εγγυηθεί καν ότι η απόφασή μας να ζήσουμε με δημοκρατία είναι η καλύτερη δυνατή. Εξού και βλέπουμε ότι πολλές κοινωνίες διολυσθαίνουν πίσω στην ιδέα ενός ηγέτη, ενός αυτοκράτορα σχεδόν, κάποιου κυριολεκτικά θεόσταρτου, ο οποίος θα τους σώσει από την παρακμή και τη φτώχεια. Στον αντίποδα αυτής της σημερινής τάσης μπορούμε να επιμείνουμε στη δημοκρατία, σε ακόμα περισσότερη δημοκρατία. Να δούμε ως πρόβλημα όχι τη δημοκρατία, αλλά τη συρρίκνωσή της. Να ενηλικιωθούμε. Θέλω να κλείσω με την εισαγωγή της σεξουαλικής διαπαιδαγώγησης στα σχολεία. Καταλαβαίνω τους φόβους, όπως είπα, των πολιτών, αλλά θα πρέπει και αυτοί να καταλάβουν ότι βρίσκονται μπροστά σε μια επιλογή. Ή τα παιδιά τους θα μαθαίνουν για το σεξ στο σχολείο με διαφάνεια, με βάση την επιστήμη, ή θα συνεχίσουν να μαθαίνουν το σεξ από το YouPorn, από τους τράπερ, από τους φίλους τους, από φήμες ή απλά κάνοντας και παθαίνοντας. Αυτό είναι ένα πραγματικό πολιτικό δίλημμα και θεωρώ ότι την άποψή μου στηρίζουν δύο πράγματα. Τα επιστημονικά δεδομένα και η αγάπη για τον συνάνθρωπο. Η τελευταία δεν στηρίζεται σε δεδομένα, είναι επιλογή. Και σε αυτή την επιλογή μπορούμε να βρεθούμε μαζί όποιες και αν είναι οι θρησκευτικές μας πεποιθήσεις. Αν υπάρχουν σχόλια, επιθέσεις, ερωτήσεις θα επανέλθω. Οπότε κάντε subscribe, πατήστε και το κουδουνάκι για να σας έρχονται ειδοποιήσεις και ελπίζω να τα ξαναπούμε.